Περπατώντας στο πάρκο της γειτονιάς σας, αντικρίζεται απέναντί σας μια πολύ όμορφη κοπέλα. Αφού τη βλέπετε να σκοτώνει την ώρα της μόνη και ξέγνιαστη, αποφασίζετε να επιδείξετε τις ικανότητές σας στο φλερτ. Το πιο πιθανό, αν το κάνετε με το λάθος τρόπο, θα αντιμετωπίσετε τη συνηθισμένη κλασική απόρριψη. Ένας φίλος που περνά τυχαία από το πάρκο αποφασίζει να δείξει τις δικές σου δεξιότητες στο καμάκι. Όταν όμως το κάνει με το σωστό τρόπο, τα αποτελέσματα προβλέπονται να είναι τα επιθυμητά. Το μυστικό βρίσκεται στο δάσκαλο, αφού και αυτός ο νεαρός χρησιμοποιεί καμάκι book. Για να γίνετε κι εσείς ο τέλειος καμακέρος, χρησιμοποιήστε καμάκι book. Θα το βρείτε σε όλα τα βιβλιοπωλεία. Και τώρα, καμάκι book plus για προχωρημένους. Από τη Panloy Productions.